95-96 κατέκτησε με τον Ολυμπιακό το κυπελούχο Ευρώπη στο 38χρονος πλέον ο Οσβάλντο στη Λαμία. Με μεγάλη εμπειρία με τον Διαφάρα και τον Μορένο. Μπλοκ από τον Λιβαθινό μαζί με τον Διαφάρα. Η μαύρη γαζέλα. Επέστρεψε. Ο Οσβάλντο Ερνάντες που έχει ένα πολύ δυνατό και γρήγορο χτύπημα. Εδώ τον βλέπετε σε πρώτο πλάνο. Τον Κουβανό. Που δυσκολεύει οπωσδήποτε την υποδοχή του αντιπάλου. Και νέο μπλοκ από τον Μορένο. Βίκτορ Μορένο. Ο άλλος Κουβανός, Γάλλο Κουβανός. Ο Βίκτορ. Γεννημένος το 1976 με ύψος 1,96. Ο Βίκτορ Μορένο ήρθε από την Ιταλία, από την Πινέτο. Το σερβίς από τον Ερνάντες. Ο πόντος αυτή τη φορά είναι για την ομάδα της Σύρο που μειώνει σε 2-1. Και κάποιες οδηγίες από τον Αργύρη Ψάρα εκεί με τους συμπαίκτες του. Ναι, 2-2. Κακή υποδοχή, ο πόντος για το Φένικα Σέρου, 2-2 στο πρώτο σετ. Εδώ είναι ο Αμερικάνος ο Μάθιου Ντένμαρκ που πήγε στην ομάδα του Φένικα Σέρου από τον Πανελλήνιο. Υποδοχή από τον Γκάτιν ο Λιβαθινός. Για τον Βίκτορ Μορένο. Εδώ ο Γάλλο Κουβανός θα πάρει τον πόντο. Ο 32χρονος με ύψος 1,96 αθλητής και συμπατριώτης του Ερνάντες, όπως είπαμε, έχει γεννηθεί στην ίδια πόλη με τον Οσβάλντο Ερνάντες, στο Camagüey της Κούβας, στις 18 Ιανουαρίου του 1976 και αγωνιζόταν στην Ιταλική Πινέτο, όπως πολύ σωστά είπες Φώτη. Τα τελευταία χρόνια έχει αγωνιστεί στις ομάδες άλλες του Ιταλικού πρωταθλήματος. Νέος πόντος για τον γυμναστικό. 4-2. Το σερβίς λοιπόν για τον γυμναστικό με τον Μορένο. Εδώ βλέπετε τον Κουβανό. Έξυπνο το σερβίς. Σπάει πάνω στο μπλοκ, αλλά στη συνέχεια δεν κατάφερε να βγάλει την άμυνα. Ο Μορένο 4-3. Και να πούμε ότι με ενδιαφέρον θα παρακολουθήσουμε και τις μονομαχίες του γυμναστικού με τον Ολυμπιακό που είναι και για τη δεύτερη αγωνιστική εδώ υποδέχεται. Τον Ιβάν Μίλκοβιτς που ήταν συμπαίκτης του Οσβάλντο Ερνάντες στη Ρώμα στην Ιταλία. Ο Μίλκοβιτς. Να το ο Οσβάλντο Ερνάντες, πολύ δυνατό το χτύπημα, κοιτάξτε πού τρέχει. Πότε είναι για το γυμναστικό. Ο Λεωνάρντο Γκαλντέιρα ο Βραζιλιάνος, αλλά ναι, δεν έγινε, δεν μπορούσε να σωθεί η κατάσταση. 5-3 μπροστά η ομάδα του γυμναστικού συλλόγου στο άνοιγμα της αυλαίας για τη νέα αγωνιστική σεζόν στην ελληνική λίγα του βόλεϊ. Εδώ ο Χάινε Μίνας Διαφάρα, ο Κολομβιανός που απουσίασε για ένα χρόνο στο τουρκικό πρωτάθλημα. Πάντως Γιώργο, θα πρέπει να σταθούμε στις δηλώσεις του Δημήτρη Ανδρεόπουλου. Ενδεικτικό είναι ότι είπε ο τεχνικός του γυμναστικού ότι σίγουρα δεν θα είμαστε έτοιμοι στα πρώτα παιχνίδια με την έναρξη του πρωταθλήματος. Από τα φιλικά φάνηκε ότι η ομάδα δεν είναι απολύτως έτοιμη. Ας μην περιμένει ο κόσμος να δει μαγικά πράγματα με το ξεκίνημα της σεζόν. Βέβαια. 5-4. Παιχνίδι, θα έρχεται και η Ευρώπη, θα τα πούμε αυτά στη συνέχεια. Εδώ, ο Τζέρεμι Βίλκοξ, ο Καναδός. Ο Λιβαθινός, ο Γκάτιν, θα πάρει το blockout. Ο Ουκρανός που ανανέωσε για συν 2 χρόνια με την ομάδα του γυμναστικού συλλόγου, το μεγάλο αστέρι της Ουκρανίας. Ο Τσάρος το λέξει όπως τον έχουμε αναφέρει πολλές φορές. Πραγματικό κομπιούτερ για αθλητή που μπορεί να περνά δύσκολες και χαμένες παλιές. Ένα εκπληκτικό το πέρασμα από τον Βραζιλιάνο, τον Λεωνάρντο Γκαλντέιρα, τον ακραίο που έπαιζε στην κρέμα του Ιταλικού πρωταθλήματος της Α2. Και στο σερβίς είναι με το νούμερο 12 ο Πέντρο Αζένια, ένας άλλος Βραζιλιάνος, ο διαγώνιος που ήρθε από την Αλμέρια της Ισπανίας. Δεν ήταν καλή πάσα τώρα από τον Λιβαθινό για τον Γκάτιν. 6-5. Δύσκολα η υποδοχή, δεν ήταν καλή και αυτή τη φορά από τον Γκάτιν. Λοκ πάνω στον Καρά, ο Λιβαθινός θα σηκώσει για τον Οσβάλντο Ερνάντες που απλά πλάσαρε, δεν μπορούσε να κάνει κάτι καλύτερο. Αλλιώθηκε η προσπάθεια στον μπλοκ, ο Λιβαθινός για τον Ερνάντες. Καταπληκτικό το πέρασμα. Φοβερός.
7-5. Που γεννήθηκε στις 11 Ιουλίου του 70 στο Καμαγουέι της Κούβας ο Οσβάλντο με ύψος 2 μέτρα. Ο διαγώνιος παίζει βόλεϊ από 14 ετών. Ενώ εδώ βλέπουμε τον Αλέξη Γκάτιν που είναι έτοιμος στα σερβίρι. Ο Ουκρανός με υψηλό συντελεστή αποδοτικότητας, τα λέγαμε σε δύσκολες χαμένες μπαλιές. Κι όμως εκείνος ξέρει το μυστικό και μπορεί και να απεξέρχεται. Για να δούμε. Ο Ερνάντες απλά πέρασε. Παίρνει. Ο Λιβαθινός έσωσε, φοβερός ο Λιβαθινός. Φοβερή, ενώ χτύπησε. Έχει χτυπήσει Έχει χτυπήσει ο Γιάννης Λιβαθινός στην προσπάθειά του να αρχίσει ο Λιβαθινός. Ναι, δεν πρέπει να κάτι σοβαρό. Ο Λιβαθινός έβγαλε και καλή πάσα στον Ερνάντες. Πάλι καλά που δεν, για το γυμναστικό δεν είχε πρόβλημα ο Λιβαθινός. 8-7. Γενικό διευθυντή και υπεύθυνο δημοσίων σχέσεων, τον κύριο Δημήτρη Θεοδωρόπουλο, δουλεύει πάρα πολύ καλά. Και ενδεικτικό ότι ο πύχης έχει ανέβει πάρα πολύ ψηλά για τη φετινή χρονιά. Μάλιστα. Για να δούμε. Αντένα, ναι. Είναι έξω από την αντένα η προσπάθεια του Πέδρο Αζένια, του Βραζιλιάνου, που έχει γεννηθεί στις 25 Μαρτίου του 81, διαγώνιος. Έκανε την προσπάθεια μπροστά στον Βίκτορ Μορένο, τον Γάλλο Κουβανό του γυμναστικού, αλλά την μπάλα είναι έξω 8 όλα. Πήγα να πω λίγο πριν και βλέπω εδώ ναι, και ναι. υπάρχουν 49 ξένοι από 21 χώρες, 21 έτσι, χώρες. στο φετινό πρωτάθλημα. Αντώνης Σακυρόπουλος, ο ράμπο του ελληνικού βόλεϊ όπως τον έχουμε ονομάσει εμείς, με πολυετή θητεία στον Ολυμπιακό και στα εθνικά αντιπροσωπευτικά μας συγκροτήματα, πλέον με τα χρόνια του γυμναστικού για δεύτερη χρονιά. Καταπληκτική κομπίνα που παίχτηκε από την πλευρά του Φίνικα της Σύρου με τελικό αποδέκτη του Βραζιλιάνο τον Λεωνάρντο Γκαλντέιρα, που μου θύμισε κάτι από Ματέι Τσέρνιτς. Έχεις απόλυτο δίκιο. Πολύ ωραίος. Ο Λιβαθινός κόπηκε ο Μορένο προς τιμήν. Ο Οσβάλντο Ερνάντες γερνά για τον Γκάτιν που απλά περνά. Νέα ευκαιρία για τον Φίνικα της Σύρου. Εδώ και πάλι ο Βραζιλιάνος, πάλι ο Λιβαθινός, ναι. Βίκτορ Μορένο. Τριπλό μπλοκ σηκώθηκε εκεί και έπιασε τον Γάλλο Κουβανό. 9 όλα. Ο Φίνικα Σύρου που παίζει το παιχνίδι του σωστά μέχρι ώρας και απειλεί το γυμναστικό στο πρώτο σετ. Νεοφόντης στη ομάδα, η πρεμιέρα πάντα κρύβει εκπλήξεις. Ο Φίνικα Σύρου που δείχνει καλά δείγματα. Φιλέ από τον Τζέρεμι Βίλκοξ, πρέπει να ήταν τον Καναδό. 19 πάει ο πόντος στο γυμναστικό. Βλέπουμε εδώ τον Λιβαθινό, τον Βίκτορ Μορένο πέρας. Και στο σερβίς ο Οσβάλντο Ερνάντες. Τρεις φορές το Σερ Cup έχει κατακτήσει ο Οσβάλντο Ερνάντες και το πρωτάθλημα Ιταλίας βέβαια το 2000. Ένας ακόμη πόντος για το γυμναστικό και πάλι από τον Βίκτορ Μορένο, 11-9, και το πανηγύρισε με τον δικό του τρόπο. Και να πούμε για τον Οσβάλντο Ερνάντες που είναι ένα μεγάλο αστέρι βέβαια, ότι έχει περάσει από την Παλέρμο, την Πιάτζιο Ρώμα, την Μοντετσιάρη, την Πιατσέντζα, την Περούτσια, με ένα διάλειμμα την περίοδο 2004-2005 στο Άλ. Φοβερό το σερβίς. Στη συνέχεια η προσπάθεια από τον Χάιμε Βιαφάρα, 11-10. Στην Αλαράγιαν του Κατάρ, μέχρι εκεί και έχει παίξει που λέγαμε ο Οσβάλντο νωρίτερα. Και από τη Ρώμα βόλεϊ στη Λαμία. 11-10 είναι έξω το σερβίς. Θα δούμε τώρα την προσπάθεια από τους φιλοξενούμενους. Ο Ριζόπουλος θα πάρει το block out. 12-11 και πάει το παιχνίδι στον πόντο. Για τους νεοφώτες τους. Ο Φίνικας, Σύρο και Γιώργο, πιστεύω ότι να αντέξουν αυτές οι ομάδες όπως εδώ η Σύρος, ο Απόλλωνας Καλαμαρκής, όσον αφορά το οικονομικό θέμα, έτσι. Ειδικά τώρα για την ομάδα της Σύρου όσον αφορά και τις μετακινήσεις. Μόνο τις μετακινήσεις